Η σημερινή Γενική Συνέλευση είναι ιδιαίτερη γιατί είμαστε σε ένα σταυροδρόμι για το μέλλον της τράπεζας. Μετά από 30 χρόνια η τράπεζα είναι στη διαδικασία να πάρει πανελλαδική άδεια. Για να γίνει αυτό χρειάζεται μια ιδιαίτερη διαδικασία γιατί η άδεια δίδεται από την Τράπεζα της Ελλάδος όταν έχεις τα απαιτούμενα κεφάλαια, την απαιτούμενη ρευστότητα και τους δείκτες που απαιτούνται και βεβαίως να έχεις ρυθμίσει και να έχεις φτιάξει και το χαρτοφυλάκιο, το δανειακό χαρτοφυλάκιο. Είμαστε σε αυτή τη διαδικασία. Έχουμε ξεχωριστούς συνεργάτες, την Deloitte και την Price, οι οποίοι είναι εξειδικευμένες εταιρείες γι' αυτό. Έχουμε προχωρήσει στη σύνταξη ενός επιχειρηματικού πλάνου, επιχειρηματικό σχέδιο τετραετίας. Παράλληλα, είμαστε σε μια διαδικασία τιτλοποίησης του χαρτοφυλακίου μας. Για το χαρτοφυλάκιο αυτό έχουμε πάνω από 100, που είναι περίπου 220 εκατομμύρια τα κόκκινα δάνεια. Έχουμε πάνω από 100 εκατομμύρια προβλέψεις για τις μελλοντικές ζημιές. Όμως, θεωρούμε ότι ήταν άδικο για τις συνεταιριστικές τράπεζες να μην συμπεριληφθούν τη διαδικασία της διαχείρισης των κόκκινων δανείων μέσω του Ηρακλή. Γι' αυτό έχουμε ζητήσει από το Υπουργείο Οικονομικών να μας εγκρίνει και να μας βάλει στην ίδια κατηγορία όπως έχει βάλει και τις άλλες τράπεζες, γιατί μέχρι πρώτη μας έλεγαν μόνο για τις συστημικές, αλλά είδαμε περαιτέρω ότι μπήκαν και άλλες τράπεζες. Περιμένουμε λοιπόν την απάντησή τους και μόλις έχουμε την απάντηση του Υπουργείου Οικονομικών θα καταθέσουμε το φάκελο στην Τράπεζα της Ελλάδος, γιατί ήδη έχουμε συνοηθεί και περιμένουν. Σε καθημερινή βάση έχουμε μια συνεργασία με τους υπηρεσιακούς παράγοντες της Εποπτείας και της Τράπεζας Δανείων για την ολοκλήρωση του φακέλου αυτού. Το δεύτερο ερώτημα είναι με το επενδυτικό κεφάλαιο που μπήκε σήμερα και έχουμε υπογράψει. Είναι αλήθεια ότι μετά από μια διαπραγμάτευση και ένα έλεγχο που έχουμε κάνει στο χαρτοφυλάκιο, νομικό και οικονομικό έλεγχο, πάρθηκε η απόφαση, συμφωνήσαμε και σήμερα μάλιστα είχαμε την ευκαιρία να υπογράψουμε το τελικό συμφωνητικό και τελική συμφωνία, που είναι μια συμμετοχή καταρχήν 9% και συνεχεία όμως ενδιαφέρονται για άλλο 24%. Παράλληλα όμως θέλω να σας πω ότι η αύξηση που θα ζητήσουμε και από αυτούς τους μετόχους αλλά και από άλλους θα εξαρτηθεί ιδιαίτερα από το θέμα της διαχείρισης του χαρτοφυλακίου και τη συμμετοχή μας στον Ηρακλή ή όχι. Υπάρχει όμως ένα τεράστιο επενδυτικό ενδιαφέρον, όχι μόνο από τους ιδίους ανθρώπους που έχουν έρθει από τη Μάλτα και το επενδυτικό κεφάλαιο της Μάλτας, αλλά υπάρχουν και από άλλα μέρη του κόσμου ενδιαφέρον όταν έμαθαν ότι αυτή η τράπεζα που έχει ένα σωρό asset λόγω των συμμετοχών, που είναι η μοναδική επιχειρηματική τράπεζα στη χώρα, ενδιαφέρεται για να πάρει πανελλαδική άδεια, γιατί όπως σας εξήγησα, στο συνεταιρισμό δεν μπαίνουν μεγάλα επενδυτικά κεφάλαια, διότι δεν μπορούν να έχουν έλεγχο. Είμαστε λοιπόν σε μια φάση που αξιολογούμε προτάσεις για να έρθουν και να μπουν στο μετοχικό κεφάλαιο της τράπεζας και φαν του εξωτερικού, αλλά και Έλληνες επενδυτές. Πιστέψτε με ότι έχουμε πρόταση για να πάρουν άμεσα σήμερα το 70% της τράπεζας. Εμείς αρνηθήκαμε. Είπαμε όχι. Δεν θέλουμε να χάσει το κοινωνικό πρόσωπο αυτό που έχει η τράπεζα που είχε. Θέλουμε μια συμμετοχή τους. Τους απήντησα αυτή τη βδομάδα ότι μας ενδιαφέρει ουσιαστικά η συμμετοχή τους, αλλά όχι να δώσουμε το 70%. Υπάρχουν και άλλα. Όπως την τρίτη αυτή θα έχω ένα επενδυτικό κεφάλαιο ελληνικό που θέλει να μπουν στην τράπεζα. Όπως ένα επενδυτικό κεφάλαιο που είδαμε ότι θέλουν να μπουν στις εταιρείες, στις θυγατρικές εταιρείες και ιδιαίτερα στην ΑΕΑΠ για να αξιοποιήσουν τον νόμο λόγω φορολογίας. Αυτοί είναι πάρα πολύ μεγάλοι επενδυτές που έχουν ακίνητα ξενοδοχεία και θέλουν να ενταχθούν στην ΑΕΑΠ και παράλληλα ενδιαφέρονται να μπουν με ουσιαστική συμμετοχή στο μετοχικό κεφάλαιο της τράπεζας. Αυτά τα αξιολογούμε και ανάλογα με την πορεία της έκθεσης και της κατάθεσης του φακέλου της Τράπεζας της Ελλάδος θα αξιολογήσουμε και τις προτάσεις των επενδυτών. Το άλλο ερώτημα ήταν... Επειδή έγινε κάποιες τοποθετήσεις από τους μετόχους της... Ήμουν ξεκάθαρος ότι και εμείς αναφοριόμαστε. Εντάξει, σε 10 χρόνια τώρα κάποιοι παρέσυραν ένα μικρό αριθμό ανθρώπων, 1,5% από αυτούς που από τους 28.000 περίπου 350-380 έχουν στραφεί εναντίον της τράπεζας με αγωγές. Η τράπεζα
Καταρχήν νιώθαμε μια υπερηφάνεια, γιατί στα δύσκολα χρόνια, το 2015, η τράπεζα έμεινε ζωντανή, που παρόμοιες τράπεζες του μεγέθους της όλες έπεσαν. Η τράπεζα Χανιών, λοιπόν, λόγω του αγκαλιάζοντος που είχε από την τοπική κοινωνία, μάζεψε το 2015 22 εκατομμύρια από τα 18 που χρειαζόταν και έτσι έμεινε ζωντανή και δεν χάσαν οι άνθρωποι τα λεφτά τους. Όμως, υπήρξε μια απαγόρευση από την Τράπεζα της Ελλάδος να μην δώσουμε ξανά, να μην επαναγοράσει η τράπεζα τις μετοχές μέχρι νεοτέρας. Η νεοτέρα δεν έχει έρθει ακόμα. Παρά τις πολλές φορές, όπως είδατε, ένα περιστατικό με κάποια γυναικούλα, μια γυναίκα η οποία είναι αξιολύπητη. Δεν μπορούμε να το κάνουμε, γιατί είναι παράνομο. Δεν μπορεί να κάνεις παράνομα πράγματα και διοικήσεις ένα πιστωτικό συνδυασμό. Βεβαίως, υπήρξαν χιλιάδες άνθρωποι την περίοδο και τη δεκαετία αυτή που εξυπηρετήθηκαν από την τράπεζα, δίνοντας λύσεις στα προβλήματα αυτά. Ή με δάνεια πολύ χαμηλότοκα και με δυνατότητα να τους βοηθήσουμε σε τον κατάλληλο χρόνο, ή μεταβιβάζοντας τις μετοχές σε τρίτους. Επειδή υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, σας λέω, για την τράπεζα, υπάρχει δυνατότητα όχι να εξοπλίσει η τράπεζα τις μετοχές, αλλά να τις μεταβάσει σε κάποιο τρίτο και να πάρουμε τα λεφτά από τον τρίτο. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και το κάνουμε συνέχεια. Αυτό είναι ένα γεγονός. Τώρα, επειδή έχουν βγει όμως, εμείς πιστεύουμε στη δικαιοσύνη. Αυτοί που στράβηκαν αντίον της τράπεζας θα πάρουν τα αποτελέσματα από τη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη μίλησε. 11 αποφάσεις του Αρείου Πάγου, 11 που έχουν τέλει στη διοίκηση, είναι θετικές για την τράπεζα. Όπως καταλαβαίνετε, έχει κλειδώσει η ιστορία. Είναι λυπηρό για αυτούς, γιατί τώρα πρέπει να γυρίσουν τα λεφτά πίσω που είχαν πάλι προσωρινά εκτελεστό και ήταν περίπου 9 εκατομμύρια. Εμείς έχουμε κάνει προβλέψεις για αυτά τα 9 εκατομμύρια και η τράπεζα ακόμα και να μην τα έπαιρνε πίσω με αποφάσεις, ήμασταν κατοχυρωμένοι. Όμως αυτά θα μπουν στα αποτελέσματα και στα κέρδη της τράπεζας. Είναι επώδυνο για τους ανθρώπους αυτούς, είναι επώδυνο. Εκεί λοιπόν θα κοιτάξουμε πώς να τους βοηθήσουμε στην επιστροφή των χρημάτων με τον καλύτερο τρόπο, χωρίς να είναι επώδυνο για αυτούς. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα. Δηλαδή, έρχεται μια δικαστική απόφαση και σου λέει να πάρεις τα λεφτά πίσω. Τι να πούμε, ότι δεν θα τα πάρουμε, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να παρονούμε. Τώρα, για το θέμα άλλο. Το νεκροταφείο, σας είπα ότι είμαστε στην τελική φάση της διαπραγμάτευσης. Έχω αναθέσει το θέμα σε ένα αρμόδιο πολιτικό μηχανικό, ο οποίος να δει τη δυνατότητα της αδειοδότησης της περιοχής, γιατί είναι σε ειδικό καθεστώς. Είχα μιλήσει με τον Δαμασκηνό, τον αείμνηστο και μακαριστό Δαμασκηνό, ο οποίος συγκινήθηκε μάλιστα με την πρωτοβουλία που είχαμε πάρει. Εγώ θεωρώ ότι το μεγαλύτερο κοινωνικό έργο που έχει γίνει ποτέ στον τόπο μας θα είναι αυτό. Θα το ολοκληρώσουμε. Αν τυχόν πάρουμε το OK με τις άξιες, θα γίνει μέσα σε μία διετία. Πιστεύω ότι θα έχει ολοκληρωθεί όλες οι εγκαταστάσεις εκεί πέρα και θα λύσουν ένα μακροχρόνιο πρόβλημα στον τόπο μας που θα είναι διαχρονικό για πολλές γενιές. Και γι' αυτό θα είναι υπερήφανη και η τράπεζα και οι άνθρωποι της. Σε ποια περιοχή προβλέπετε να γίνει? Είναι επί του εθνικού δρόμου, δεν θέλω να πω συγκεκριμένα πράγματα. Είμαστε όμως πολύ κοντά με να πάρουμε τις τελικές αποφάσεις αφού έχουμε τη γνωμάτευση των ειδικών ανθρώπων για αυτό το πρόβλημα. Και το νεοκλασικό που πήρατε? Το νεοκλασικό κτίριο είναι το δίπλα Βουλευτάκι.